Υπήρχε, ήταν σε κοντινή απόσταση. Εδώ όμως, αυτό που συζητήσαν προηγουμένως για τον τραυματισμό του Γιαννακόπουλου, το περίεργο της υπόθεσης εδώ είναι ότι δεν δόθηκε ούτε φάουλ. Ενώ την έχει τη φάση εδώ πράγματι είναι και φάουλ και κάρτα και δεν δόθηκε. Βλέπετε, έχει βγει η μπάλα ράουτ από εκεί. Λοιπόν, για παράδεκτος και ο άλλος που πάει. Ο άλλος ο ποδοσφαιριστής του Άρη, ναι. Εδώ βλέπετε, πηγαίνει, τον βρίσκει. Λοιπόν, και δεν δόθηκε, είπαμε, ούτε φάουλ. Επίδεση της ομάδας της Λάρισσας, μαρκάρισμα μέσα στην περιοχή, είναι το πέναλτι το οποίο δίνεται. Σωστή υπόδειξη του διαιτητή για τη φάση αυτή. Θα δούμε ότι μπαίνει μες στην περιοχή και εδώ ακριβώς τον πετάει κάτω, είναι πέναλτι. Ο διαιτητής δίνει αυτό που βλέπει και υποδεικνύει πέναλτι για την παράβαση αυτή. Δίνεται. Εδώ όμως δίνεται ένα πέναλτι. Πέναλτι δεν υπάρχει, γιατί ο ποδοσφαιριστής του Άρη, θα δείτε ότι ο ποδοσφαιριστής της Λάρισσας ακουπάει το πόδι στο έδαφος. Ήδη έχει πέσει ο ποδοσφαιριστής του Άρη και πέναλτι δεν υπάρχει, ήταν ούτε με τα χέρια. Εδώ λοιπόν έδωσε πέναλτι ο διαιτητής και έκανε λάθος. Είχατε λάθος εδώ που έδωσε το πέναλτι. Και για μένα πάντως πιο πολύ λάθος είναι το θέμα της κλωτσιάς. Γιατί στο πέναλτι μπορείς να ξεγελαστείς. Κάπου βρήκε, κάπου έπεσε, κάτι έκανε. Αυτό όμως δεν δικαιολογείται εκεί. Μήπως ήταν κανένα. Και δεν μας είπατε και τη χρώμα κάρτα. Το θέμα της κλωτσιάς του Στέλιου, συγγνώμη πρόεδρε, πριν μιλήσεις. Νομίζω ότι αν βλέπαμε ένα μεγάλο παιχνίδι στο Champions League μπορεί να ήταν απευθείας κόκκινη. Σωστό είναι. Εκεί που ο παίκτης του Άρη πάει για την μπάλα. Δεν πηγαίνει για να βρει τα πόδια, πάει για την μπάλα. Έχει και όπως έτσι. Την παίρνει την μπάλα ο Γιαννακόπουλος και τον βρίσκει. Άρα τι είναι, τουλάχιστον κίτρινη κάρτα. Φάουλ και κίτρινη. Ο Μαρίνος και δίκιο. Εντάξει, εγώ θα συμφωνήσω με τον Αντώνη ότι στα παιχνίδια του Champions League αυτές οι επικίνδυνες. Ο κανονισμός δεν έχει Champions League. Ο κανονισμός δεν έχει Champions League και στα παιχνίδια του Champions League έχουμε δει ότι κάνουν λάθος. Χειρότερα, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία, αλλά το επικίνδυνο παιχνίδι. Δεν πήγε ο παίχτης του Άρη να του πάρει τα πόδια. Πήγε για την μπάλα και όπως είδαμε. Συγγνώμη, το τάκλιν που κάνει ο ποδοσφαιριστής του Άρη. Δεν κάνει τάκλιν, μαρκάρισμα κάνει, δεν πάει, δεν είναι τάκλιν αυτό. Το τάκλιν είναι. 4 μέτρα κάνει. Όχι, από πίσω δεν είναι. Από πίσω δεν είναι, είναι από το πλάι. Δεν είναι από πίσω, είναι από το πλάι. Πάντως πρόεδρε και στο πέναλτι υπάρχει επαφή. Ναι, υπάρχει μια γι' αυτό επαφή. λέμε ότι μπορεί να ξεγελαστεί. Δεν είναι πάντως. Το πόδι του ποδοσφαιριστή της Λάρισσας πατάει κάτω και ο παίκτης του Άρη, αν είδατε, ναι, πάει και πάει απάνω του. Έχει ξεκινήσει. Σωστό είναι. Εκεί το πήρε με τη μαγεία εντός εισαγωγικών του επιθετικού. Το πήρε περισσότερο επιθετικός παρά ήταν.